Ονομάζομαι Ευανθία Τσερετζούλια. Δούλεψα στην Πειραϊκή Πατραϊκή γύρω στα 19 με 20 χρόνια. Και έφυγα το 1992, λίγο πριν κλείσει η Πειραϊκή Πατραϊκή. Πότε και πώς ξεκινήσατε να εργάζεστε στην Πειραϊκή Πατραϊκή? Ξεκίνησα να εργάζομαι το 1973 περίπου, Δεκέμβριο μήνα, αρχές Δεκέμβρη, και εργάστηκα μέχρι το 1992, λίγο πριν κλείσει, γιατί ήδη είχα περάσει σε κάποιες εξετάσεις ως δικαστική επιμελήτρια και έπρεπε να φύγω για να ξεκινήσω τη νέα μου δουλειά. Ήταν η πρώτη σας εργασιακή εμπειρία? Η πρώτη εργασία, ναι. Είχα τελειώσει εργοδηγός χημικός, μια σχολή ιδιωτική, αλλά είχα πάρει και το πτυχίο από το δημόσιο. Ήταν αναγνωρισμένη, είχαμε συλλογική σύμβαση εργοδηγών χημικών, μια σχολή αντίστοιχη των μετέπειτα ΚΑΤΕ, ΤΕΙ και αυτά. Πώς βρεθήκατε στην Πειραϊκή Πατραϊκή? Στην Πειραϊκή Πατραϊκή εργαζόταν ο αδελφός μου, ο οποίος ήταν ηλεκτρολόγος στα μηχανήματα τα διάφορα και εργαζόταν εδώ από 14 χρονών. Εσείς σε ποιο τμήμα εργαστήκατε? Εγώ εργάστηκα μόνο στο χημείο της Πειραϊκής Πατραϊκής, το κεντρικό του Α εργοστασίου, και μετέπειτα χωριστήκαμε και πήγα στο χημείο του τυποβαφείου. Είχατε ευκαιρίες προαγωγής κατά τη διάρκεια των χρόνων που εργαστήκατε εδώ? Προσελήφθηκα ως εργάτρια, με σύμβαση εργατικού προσωπικού. Μετέπειτα έγινα υπάλληλος και μετέπειτα αναγνωρίστηκε και το πτυχίο μου. Όπως είπα, ανήκαμε στη Συλλογική Σύμβαση των Εργοδηγών Χημικών και έγινα προϊσταμένη τμήματος. Μέχρι εκεί, δεν μπορούσα να πάω παραπάνω. Σκέφτηκατε ποτέ να αλλάξετε επάγγελμα και να αποχωρήσετε από την Πειραϊκή Πατραϊκή, βεβαίως πριν κλείσει, αν το είχατε σκεφτεί αυτό? Καθόλου, γιατί εδώ τα χρήματα ήταν αρκετά καλά. Οι συνθήκες εργασίας, τουλάχιστον στο χημείο, ήταν καλές. Το περιβάλλον ήταν καλό και δεν είχαμε σκεφτεί καθόλου κανένας μας, τουλάχιστον από κάποιους γνωστούς και συναδέλφους, να φύγουμε από το εργοστάσιο. Θυμάστε την πρώτη σας μέρα εδώ? Πάρα πολύ. Ήταν αγχωτική, γιατί μπήκα σε ένα χώρο 20 χρονών, που δεν είχαμε διαβάσει τα βιβλία κάποια για χημικές εξετάσεις και τέτοια, αλλά οι εξετάσεις στα υφάσματα ήταν τελείως διαφορετικές από αυτά που είχαμε διδαχτεί. Τα αντιδραστήρια ήταν τελείως διαφορετικά. Βέβαια, οι δοκιμαστικοί σωλήνες και αυτά είχαν κάποια κοινά, αλλά γενικώς όλα μου φαινόσαν τεράστια. Υπήρχε κάποια σχετική εκπαίδευση πάνω στον τομέα σας, σε αυτά που μας είπατε, που δεν τα είχατε μάθει στη σχολή? Υπήρχε ένα βιβλίο, το οποίο ανέφερε όλα τα τεστ που κάναμε, το οποίο το μελέτησα και κατάλαβα γιατί τα κάναμε και πώς τα κάναμε. Και αυτό ήταν πολύ κατατοπιστικό για μένα, γιατί μου έλυσε κάποιες απορίες σχετικά με το αντικείμενο. Από την πρώτη μέρα, μόλις περάσατε την πύλη του εργοστασίου, είχατε ακούσει για την Πειραϊκή Πατραϊκή. Πώς ήταν να βλέπετε όλα αυτά τα κτίρια από κοντά? Ένιωθα πάρα πολύ μικρή, γιατί είχε πάρα πολύ κόσμο, τεράστια κτίρια, οι εγκαταστάσεις, τα πάντα ήταν τεράστια. Οι συνάδελφοι που σας υποδέχτηκαν? Ήταν πολύ καλές. Έχω πολύ καλές αναμνήσεις, γιατί έχουμε απόδειξη ότι έχουμε κρατήσει ακόμα επαφές μετά από τόσα χρόνια. Να εστιάσουμε λίγο σε εργασιακές συνθήκες. Θυμάστε περίπου πόσα τμήματα και ποια λειτουργούσαν στο εργοστάσιο? Καταρχάς, όλο το συγκρότημα της Πειραϊκής Πατραϊκής χωριζόταν σε εργοστάσια. Εμείς είμαστε στο Α, υπήρχε το Β, το Ε, η βαμβακουργία. Δηλαδή, το εργοστάσιο ξεκινούσε από το βαβάκι που ερχόταν ακατέργαστη ύλη, επεξεργαζόταν, πήγαινε στα υφαντήρια, μετά πήγαινε στα υφαντήρια που υφαινόταν το ύφασμα και στην τελική επεξεργασία ερχόταν στο Α εργοστάσιο που ήταν η τελική επεξεργασία, γινόταν η λεύκανση, φινίρισμα, βάψιμο φινίρισμα και το διπλωτήριο που ήταν η τελική
εικόνα για να φύγει το προϊόν από το εργοστάσιο. Εσείς δουλεύατε στο χημείο. Υπήρχαν μηχανήματα που χρησιμοποιούσατε κατά τη διάρκεια της δουλειάς σας και ποια ήταν έτσι τα καθήκοντά σας, τα καθημερινά? Εμείς έπρεπε να ελέγχουμε τα υφάσματα. Είχαν οι πελάτες κάποιες προδιαγραφές στο χρώμα, στην αντοχή, το να ασκηστεί ένα ύφασμα, στην ανθεκτικότητα του χρώματος με την πάροδο του χρόνου. Τι άλλο κάναμε? Κυρίως αυτά ήταν στα τεντόπανα όμως. Κάναμε ένα ιδιαίτερο τεστ που για μένα ήταν πάρα πολύ, ας το πω, λίγο περίεργο. Γιατί αφενός τα θάβαμε για 3 μήνες, για 6 μήνες, για 1 χρόνο. Είχαμε ο κυπουρός κάτω, τα έθαβε και ήξερε πόσο έπρεπε να ξεθαυτεί το κάθε ύφασμα. Ήταν ένα αρκετά μεγάλο κομμάτι που του κάναμε τις αντοχές, όπως όταν ήταν καινούριο. Αυτό ήταν το ένα τεστ που ήταν έτσι λίγο περίεργο. Υπήρχε για το ίδιο ύφασμα το τεντόπανο που το αφήναμε εκτεθειμένο στον ήλιο, πάλι για μεγάλο χρονικό διάστημα και εκτεθειμένο στο νερό. Είχαμε κάτω στο υπόγειο κάτι ντους που βάζαμε τα τελάρα με τα τεντόπανα και τα αφήναμε για πολύ καιρό, 15-20 μέρες, μήνα, να δούμε τις αντοχές του. Και τα είχαμε τεστάρει πριν από την ταλαιπωρία και μετά. Οπότε ξέραμε την αντοχή του. Οι τεχνολογικές εξελίξεις επηρέασαν το δικό σας τμήμα καθόλου, όπως φαντάζομαι τα υπόλοιπα τμήματα του εργοστασίου? Εμάς όχι τόσο, αλλά ξέρω κάτω στην παραγωγή είχε γίνει μια πολύ μεγάλη επένδυση με την ταχυβαφική, ονομαζόμενο ένα τεράστιο μηχάνημα, το οποίο ο χειρισμός γινόταν όλος από πάνω από ένα κομπιούτερ που ήταν ένα δωμάτιο τεράστιο, που έμπαινε το ύφασμα ακατέργαστο, κατεργαζότανε, γινόταν το φινίρισμα και στο τέλος έβγαινε βαμμένο έτοιμο για την κατανάλωση. Για ποια δεκαετία μιλάμε, θυμάστε? Αυτό ήταν πολύ αργότερα, ήταν μετά το 85-90, κάπου εκεί. Δεν θυμάμαι ακριβώς. Στο δικό σας τμήμα ήσασταν περισσότερες γυναίκες ή ήταν και άντρες στο χώρο αυτό, στο τμήμα που εργαζόσασταν? Το χημείο χωριζόταν σε 2 τμήματα. Το ένα που είχε σχέση με τον έλεγχο των υφασμάτων, και ακατέργαστα και κατεργασμένα, και το κομμάτι που ήταν το χημείο για τις βαφές και την επεξεργασία των υφασμάτων. Στον έλεγχο των υφασμάτων ήταν περισσότερο γυναίκες και στο βαφή ήταν περισσότεροι άντρες. Κινητικότητα προσωπικού υπήρχε, γιατί η Πειραϊκή Πατεραϊκή είχε εργοστάσια και σε άλλες περιοχές της χώρας. Γινόταν ενίσχυση του προσωπικού από άλλες περιοχές? Υπήρχαν κάποιες μεταθέσεις, αλλά αυτά ήταν πολύ λίγες που κάναν ανταλλαγές προσωπικού. Αν ήθελε κάποιος να πάει Αθήνα, ανταλλασσόταν με κάποιον εδώ στην Πάτρα. Ευελιξία σε εργασιακές σχέσεις υπήρχε? Κοίταξε, για μας που είμαστε στο χημείο υπήρχε λίγο ευελιξία, αλλά όχι και πάρα πολύ. Αλλά ξέρω όμως τα άτομα που δουλεύανε κάτω στις μηχανές δεν υπήρχε αυτή η ευελιξία. Γιατί η μηχανή έπρεπε να δουλεύει 24 ώρες το 24ωρο και να είναι συγκεκριμένος άνθρωπος από πάνω να ελέγχει διάφορα που του είχαν αναθέσει. Υπήρχαν επόπτες στα τμήματα και αν ναι, ποιος ήταν ο ρόλος τους? Υπήρχαν πάντα οι επιστάτες, οι λεγόμενοι, οι οποίοι ήταν να μην συμβεί κάποιο ατύχημα, να λειτουργούν όλα όπως θα έπρεπε να λειτουργούν σε σχέση με το μηχάνημα που είχε ο καθένας από τους εργαζόμενους αναλάβει. Αυτή. Πώς ήταν η επαφή μαζί τους? Αυτή είναι λίγο περίεργη ερώτηση, με την έννοια ότι από ό,τι ξέρω, γιατί εμάς δεν είχε υπάρξει αυτό, πριν από τη συνδικαλιστική
από την ύπαρξη του συνδικαλιστικού οργάνου στην Πειραϊκή Πατραϊκή, ήταν λίγο περίεργη η σχέση ειδικά των γυναικών με τους επιστάτες. Αυτό όμως μετά το συνδικαλισμό έληξε. Δηλαδή, τι εννοείται ότι ήταν έτσι η σχέση κάπως περίεργη? Δεν ήταν αυτή που θα έπρεπε να είναι η αντιμετώπιση ειδικά των γυναικών. Θυμάστε κάποιο χαρακτηριστικό παράδειγμα? Εγώ δεν θυμάμαι, αλλά θυμάμαι από αφηγήσεις από τον αδελφό μου και τον σύζυγο ότι η σχέση των κάποιων επιστατών ήταν λίγο πιεστική, έως αρκετά. Υπήρχαν εργασιακοί κανόνες και αν κάποιος εργαζόμενος δεν τους τηρούσε, υπήρχαν επιπτώσεις? Κοίταξε, ειδικά όταν μπαίναμε μέσα στο εργοστάσιο, οι περισσότεροι, πηγαίναμε σε ένα χώρο που αφήναμε τα ρούχα μας. Τώρα για τις τσάντες μας δεν το θυμάμαι. Εμείς πάντως τις παίρναμε στο χημείο. Όταν φεύγαμε, τους εργάτες, τους έλεγχε μία κυρία, τις γυναίκες και ένας κύριος τους άντρες. Εάν υπήρχε κάτι επάνω στους ανθρώπους που φεύγανε και ήταν κλέψιμο από κάποιο ύφασμα ή κάποιο μηχάνημα, κάτι, υπήρχαν επιπτώσεις και ήταν πολύ αυστηρές. Τους διώχναν. Τους έδιωχναν, είχαν την δουλειά τους. Ναι. Τώρα και για άλλες στην εργασία, αν έφευγε συνέχεια ένας άφηνε το μηχάνημα, βέβαια είχε επίπτωση. Και μετά με το συνδικαλιστικό όργανο υπήρχε πριμ παραγωγής. Δόθηκε, γιατί όσοι ήταν πιο συνεπείς και πιο επιμελείς σε αυτό που τους είχαν αναθέσει, επιβραβευόσατε. Οι άνθρωποι της διοίκησης επισκέπτονταν τους χώρους εργασίας? Οι πάνω-πάνω εννοείς? Και οι ιδιοκτήτες ακόμη του εργοστασίου? Ναι. Ερχόντουσαν κάθε Πέμπτη, Πέμπτη και Τετάρτη απόγευμα, κάνανε συμβούλια. Όλο το εργοστάσιο ήταν εν βρασμό, γιατί είχαν να δώσουν αναφορές ή παραπάνω από αυτοί που συναντιόντουσαν τέλος πάντων στα συμβούλια. Έπρεπε το εργοστάσιο να είναι άψογο. Ελεγχόντουσαν οι καινούριες παραγγελίες, καινούρια δείγματα. Υπήρχε ένας αναβρασμός. Ερχόντουσαν κάθε εβδομάδα. Αλλά αυτό μέχρι που πριν το αναλάβει ο Οργανισμός των Προβληματικών Εταιριών, που ήταν οι κύριοι ιδιοκτήτες. Άρα δηλαδή είχατε επαφή με τους εργοδότες στα τμήματα. Θα περνούσαν ή μιλούσαν μόνο με τους προϊσταμένους και δεν έρχονταν στο χημείο ή σε κάποιο άλλο τμήμα? Όχι. Πήγαιναν εκεί που κάθε φορά μπορεί να υπήρχε κάποιος λόγος για να πάνε. Δηλαδή, αν πήγαιναν σε κάποιο τμήμα που ήταν ένα καινούριο προϊόν, δηλαδή όταν άρχισε να βγαίνει το τζιν, πήγαν έκαναν έλεγχο στο τζιν, το βελούδο που ήταν αποκλειστικό της Πειραϊκής Πατραϊκής και άρχισε να βγαίνει σε μεγάλες ποσότητες. Τα καινούρια τμήματα συνήθως έλεγχαν, όχι τα παλιά. Τα παλιά ήταν πιο άλλα αρμόδιοι. Άρα υπήρχε επαφή με τους εργαζόμενους ή μόνο οι τυπικές σχέσεις? Τυπικές σχέσεις. Παρ' όλα αυτά όμως, θυμήθηκα και ότι διοργάνωνε, χωρίς να είναι παρόντες, η Πειραϊκή Πατραϊκή μας έκανε και εκδρομές και διοργάνωνε και χορούς αποκριάτικους. Εκεί στους αποκριάτικους νομίζω ερχόντουσαν. Εγώ είχα πάει 1 ή 2 φορές. Ποιος είναι ο πρώτος ήχος που σας έρχεται στο μυαλό όταν σκέφτεστε το εργοστάσιο, την εποχή που ήταν οι μηχανές εν κινήσει? Ένα βουητό. Αλλά ήταν όμως, επειδή μπήκα και τώρα και είναι νέκρα, ήταν ένα ζωντανός οργανισμός. Άκουγες από παντού ήχους. Από το που έβγαινε το νερό, που το λέγαμε ο υδατόπυργος, αυτό το μεγάλο, που γινόταν η διανομή του νερού, ζεστό, κρύο κτλ. Οι μηχανές, εδώ που βρισκόμαστε, το λευκαντήριο, ήταν μες στη χλωρίνη, στους ήχους, νερά να τρέχουνε, στα υφαντήρια χνούδια. Παντού υπήρχε κόσμος, πήγαινε, ερχόσαντε. Τα Κλάρκ,
Απ' έξω φορτηγά πηγαίναν, ερχόντουσαν. Παντού υπήρχαν πολλοί ήχοι. Και τα πάντα ήταν τακτοποιημένα. Ο κήπος, όλα ήταν ζωντανά. Η πιο έντονη μυρωδιά που θυμάστε? Τα χημικά, πάρα πολύ έντονη. Από την ώρα που έμπαινες μέσα στο εργοστάσιο που διανύαμε μία απόσταση μέχρι να έρθουμε από εκεί που σας είπα, από την είσοδο, παντού υπήρχε η μυρωδιά του χλωρίου και το χνούδι. Η ατμόσφαιρα στους χώρους που εργαζόσασταν πώς ήταν και αν υπήρχε επαρκής φωτισμός? Φωτισμό, ναι, είχαμε πάρα πολύ καλό. Και στο πρώτο χημείο, γιατί εγώ έζησα σε 3 διαφορετικούς χώρους, και στο πρώτο που ήμασταν, και στο δεύτερο και στο τρίτο, γιατί αυτό ήταν απαραίτητο για τη δουλειά μας. Στο χημείο τώρα, υπήρχαν κάποιες ουσίες που μπορεί να μύριζαν έντονα και τις θυμάστε ακόμη και σήμερα, ήταν... Ναι, υπήρχε ένα χημικό, ένα στοιχείο, και το πετροπλήσιμο που κάναμε, το χλώριο, στα πλυντήρια, γιατί κάναμε πρώτα δοκιμές και δίναμε τη συνταγή πόσο ύφασμα με πόσο πετροπλήσιμο και χλώριο θα βάλουν, πέτρες, ελαφρόπέτρες. Υπάρχουν αυτές οι μυρωδιές, ναι, το χλώριο περισσότερο. Σας προκαλούσαν κάποια αδιαθεσία κατά τη διάρκεια που εργαζόσασταν, ήταν... Και οι υψηλές θερμοκρασίες του καλοκαίρι, γιατί είχαμε την πρέσα και το πλυντήριο, δούλευε σε υψηλές θερμοκρασίες. Όταν λέμε πλυντήριο, εννοούμε τεράστιο, έτσι, όχι του σπιτιού μας, επαγγελματικό. Και η πρέσα, η οποία ήταν όχι του καθαριστηρίου, επί 2 το μέγεθος. Αυτά ήταν αρκετά ανθυγιεινά, και κάποιες φορές σε κάποια τεστ έπρεπε να κάθεσαι πολλές ώρες όρθια. Από τα χρώματα που κάνατε για τη βαφή των υφασμάτων, ποιο ήταν έτσι το πιο εντυπωσιακό που σας έχει αποτυπωθεί στη μνήμη? Το μαύρο. Το μαύρο, Το μαύρο είναι το πιο φτηνό χρώμα, το οποίο όταν δεν είναι επεξεργασμένο, αφήνει παντού ίχνη. Χνούδια, στα χέρια, πάρα πολύ. Είναι πολύ ορατό αφού φύγει από τα χέρια σου. Φορούσατε κάποια προστατευτικά κατά τη διάρκεια της εργασίας σας για να... Μία ρόμπα φορούσαμε μόνο εμείς, λευκή. Γάντια? Όχι. Εμάς δεν χρειαζότανε. Τα αγόρια όμως που χειριζόντουσαν το μηχάνημα που ήταν μικρογραφία του βαφείου κάτω, δεν χρησιμοποιούσαν γάντια, γιατί δεν ερχόντουσαν σε επαφή από μυρωδιά με τις θερμοκρασίες, αλλά όχι στο μηχάνημα. Να πάμε λίγο να δούμε πώς έγινε η πρόσληψή σας εδώ στο εργοστάσιο. Ποια ήταν τα βασικά προσόντα που θα έπρεπε να έχει κάποιος για να εργαστεί εδώ στην Πειραϊκή Πατραϊκή? Κοίταξε, εμένα μάλλον λήφθη υπόψη το πτυχίο, το νεαρό της ηλικίας, ότι ένας άνθρωπος σε αυτή την ηλικία αποδίδει και καλύτερα. Και τέλος η γνωριμία. Προϋπηρεσία? Υπήρχε κάποιος. Προϋπηρεσία. Έπαιζε ρόλο να έχει κάποιος προϋπηρεσία? Σε κάποιους άλλους τομείς μπορεί. Αλλά σε εμάς δεν θα μπορούσε να έχει, γιατί δεν υπήρχε αντίστοιχο εργοστάσιο υφασμάτων έξω. Για άλλες ειδικότητες υπήρχαν, δηλαδή τεχνικές σχολές που θα μπορούσε κάποιος να πάει και να έρθει μετά να εργαστεί εδώ? Ναι, βέβαια. Όλοι όσοι είχαν προσληφθεί, ηλεκτρολόγοι, μηχανικοί και αυτοί, έπρεπε τουλάχιστον να έχουν τη στοιχειώδη εκπαίδευση. Αλλά μας είπατε ότι ήταν καθοριστικός παράγοντας ή βασικός παράγοντας να γνωρίζει και κάποιον που ήδη εργαζόταν εδώ. Φαντάζομαι ότι ήθελε να διασφαλίζεται και η επιχείρηση ότι δεν θα μπει ένας άγνωστος για να κάνει κάτι κάτω από αυτή τη λογική. Στο δελτίο πρόσληψης θυμάστε τι αναγραφόταν, τι ήταν το χαρτί που υπογράψατε? Πολύ λίγο. Γιατί έχουν περάσει τόσα χρόνια και εκείνη την εποχή δεν ξέραμε και τη σπουδαιότητα του χαρτιού που μπορεί να υπογράφαμε. Μας είπαν, υπέγραψε εδώ, το μικρό της ηλικίας. Δεν το θυμάμαι σχεδόν καθόλου.
Ο μέσος όρος ηλικίας των εργαζομένων. Ήτανε πολύ νέοι. Δηλαδή, ο μεγαλύτερος να ήταν 50 χρονών. Και υπήρχαν τότε, από ένα σημείο και μετά που αναγνωρίστηκαν τα βαρέα και ανθυγιεινά, φεύγανε γύρω στα 50 τόσο χρονών. Προσλαμβάνονταν όμως άτομα μεγαλύτερης ηλικίας ή κυρίως προτιμούσαν νεαρά άτομα? Όχι, όχι, προτιμούσαν νεαρά άτομα. Δεν είχαν προσληφθεί μεγάλης ηλικίας. Οι εργάτες, οι εργάτριες ήταν από ποιες περιοχές, κυρίως από Πάτρα, από Αχαΐα? Θυμάστε δηλαδή από ποιες περιοχές ήταν οι συνάδελφοί σας? Περισσότεροι ήταν από τις γύρω περιοχές, αλλά ήταν και πάρα πολλοί από απέναντι. Από Αγρίνιο, Μεσολόγγι, Καρπενήσι, από όλα αυτά τα χωριά τα απέναντι, γιατί οι ιδιοκτήτες ήταν από απέναντι και στηρίζανε όλο αυτό τους ανθρώπους τους. Υπήρχε εποχική περιστασιακή απασχόληση? Όχι. Ήτανε μόνιμη. Δεν είχε αλλάξει κάτι. Οι προσλήψεις γίνονταν σε συγκεκριμένες περιόδους του έτους ή ήταν όλο το χρόνο? Όχι, ήταν όλο το χρόνο. Απόδειξε, εμένα με προσλάβανε Δεκέμβρη και δικαιούμενο ολόκληρη άδεια την καλοκαιρινή. Τι δυνατότητες εξέλιξης υπήρχαν σε όσους εργάζονταν εδώ στην Πειραϊκή Πατραϊκή? Αυτοί που είχαν τα πτυχία από το Πανεπιστήμιο είχαν δυνατότητα εξέλιξης και προϊσταμένου και διευθυντού και καλύτερες αμοιβές. Από το βασικό μισθό λαμβάνατε επιπλέον κάποια επιδόματα, δώρα πριν παραγωγικότητας? Υπήρχαν αυτά? Αυτά μέχρι το που πριν γίνει ο συνδικαλισμός, όχι. Τα δώρα Χριστουγέννων και αυτά τα λαμβάναμε κανονικά όλοι οι εργαζόμενοι. Μετά εφαρμόστηκε η ΆΤΑ, μετά το πριν παραγωγικότητας, το επίδομα θέσεως, μετά τα επιδόματα για τα παιδιά, ανάλογα πόσα παιδιά έχεις. Αυτά. Η πληρωμή πώς γινόταν? Γινόταν κάθε 15 μέρες. Ήταν συνεπής στους λογαριασμούς τους και στα ένσημα. Ήταν πολύ συνεπής αυτό. Κανονικά. Υπήρχε πληρωμή κατά αποκοπή, δηλαδή ανάλογα με το κομμάτι που παρήγαγε ο κάθε εργαζόμενος να πληρωνόταν βάσει αυτού και όχι με μισθό? Όχι, όχι, δεν είχε εφαρμοστεί αυτό στην Πατραϊκή. Υπήρχε μισθολογική διάκριση μεταξύ ανδρών και γυναικών ή ανάλογα με τα τμήματα και την εξειδίκευση που μπορεί να έχει κάποιος εργαζόμενος? Ναι, υπήρχε διαφορά. Ανάλογα σε ποιο τμήμα είσαι. Νομίζω πάντα στα υφαντηρία είχαν μία μικρή διαφορά από εμάς, γιατί ήταν πιο βαριά δουλειά. Όπως και το βράδυ είχε λίγο μικρή διαφορά. Η μισθή στην Πειραϊκή Πατραϊκή πιστεύετε ότι ήταν ανταγωνιστική σε σχέση με άλλες βιομηχανίες? Ναι, καμία σχέση. Είμαστε πολύ καλύτεροι. Εμένα μου δόθηκε η ευκαιρία γύρω στο 80 να πάω στο δημόσιο και δεν πήγα γιατί ήταν τεράστια η διαφορά. Είδατε όμως ανθρώπους που δεν μπορούσαν να ανταπεξέλθουν στην εργασία και μετά από λίγο χρονικό διάστημα αποχωρούσαν από το εργοστάσιο? Υπήρχαν τέτοια άτομα? Σε μένα δεν είχε πέσει στην αντίληψή μου κάτι τέτοιο. Ξέρω όμως από μαρτυρίες ότι σε κάποια τμήματα που ήταν λίγο βαριά τα μηχανήματα, ο θόρυβος πάρα πολύς, στα υφαντήρια, στα κλωστήρια αυτά, ναι, υπήρχαν αποχωρήσεις. Αρκετοί δεν άντεξαν αυτό το τρόπο εργασίας. Οι μηχανές που υπήρχαν κατά τη διάρκεια της λειτουργίας του εργοστασίου είχαν αντικατασταθεί από τη στιγμή που ξεκίνησαν να λειτουργεί ή παρέμεναν τα ίδια μηχανήματα στο χώρο? Κοίταξε, εγώ από τότε που προσελήφθηκα μέχρι που έφυγα, θα σου απαντήσω για το χημείο, δεν υπήρχαν κάποιες αλλαγές. Προσθέθηκε ένα μηχάνημα, αφαιρέθηκε ένα άλλο γιατί μπορεί να μην το κάναμε πια αυτό το τεστ. Κάτω στο χώρο παραγωγής προσθέθηκε αυτό το τεράστιο μηχάνημα. Γινόταν πολύ καλή συντήρηση, δεν είχε χρειαστεί να κάνουν κάποια αλλαγές.
Οι μηχανές όμως μετά από κάποιο χρονικό διάστημα μπορεί να αντικατέστησαν τα ανθρώπινα χέρια. Ναι, εννοείται αυτό. Γιατί και παλιότερα, αυτά ας πούμε εδώ στο Λευκαντήριο μπορεί να χρειαζόντουσαν 10 άνθρωποι, αλλά μπορεί να μετά με κάποιες μετατροπές, δεν ξέρω, αλλαγές, να χρειάστηκαν λίγο λιγότεροι. Υπήρχαν διαφορές στα κριτήρια πρόσληψης ανάλογα με την ηλικία και το φύλο, δηλαδή βλέπατε να υπήρχαν άλλα προσόντα που θα έπρεπε να έχει ένας άντρας και άλλα μία γυναίκα για να γίνει πρόσληψη. Ανάλογα σε ποιο τμήμα θα τον πηγαίνανε. Άμα ήταν ένα τμήμα που να χρειαζόταν μυϊκή δύναμη, φαντάζομαι μία γυναίκα δεν θα την έπαιρνα. Στις τεχνικές σχολές μπορούσαν να εκπαιδευτούν και οι γυναίκες. Αυτό δεν το θυμάμαι να είχε συμβεί. Αλλά τότε ήταν λιγάκι πιο στερεότυπα τα πράγματα. Δηλαδή, σε μια σχολή ηλεκτρολόγων δεν θα βλέπεις μια γυναίκα. Τώρα όμως νομίζω είναι τελείως διαφορετικά. Σε ποια τμήματα δηλαδή υπήρχαν περισσότερες γυναίκες? Υπήρχαν στο διπλωτήριο, υπήρχαν σε μηχανές στα προσώψια, σε μηχανές που δεν χρειαζόταν μυϊκή δύναμη και πάρα πολλές γυναίκες στα υφαντήρια. Δηλαδή, οι περισσότερο οι γυναίκες λειτουργούσαν τις μηχανές των υφαντηρίων. Υπήρχε μισθολογική ανισότητα μεταξύ ανδρών και γυναικών? Ναι, υπήρχε. Νομίζω ότι υπήρχε. Γιατί οι άντρες οι περισσότεροι ήταν και σε βαριές δουλειές. Αυτό άλλαξε όταν υπήρξαν και η υπογραφή των συλλογικών συμβάσεων εργασίας, που δημιουργήθηκε το σωματείο. Υπήρχε κάποια αλλαγή στους μισθούς των γυναικών? Υπήρξε γιατί τα επιδόματα των παιδιών, δεν θυμάμαι τώρα ποιος τα έπαιρνε, αν τα έπαιρνε. Γινόταν, εάν ήταν ο άντρας εδώ και οι δύο γονείς εργαζόμενοι, υπήρχε συνεννόηση ποιος θα τα παίρνει από τους δύο. Ένας από τους δύο θα τα έπαιρνε. Αλλά δεν θυμάμαι κάποια άλλη διαφορά, όχι. Θυμάστε γυναίκες σε θέσεις ευθύνης ή σε θέση κάποιου που Πολύ είχε... λίγες. Λίγες, Ναι. Θυμάμαι μία στα προσώψια, ήταν πολύ δυναμική. Στα προσώψια λέμε εκεί που διπλωνόντουσαν οι πετσέτες, στο τελικό στάδιο. Και κάπου αλλού ήταν, αλλά δεν θυμάμαι τώρα αυτή τη στιγμή. Πώς συνδύαζαν οι γυναίκες εργαζόμενες την εργασία και τη μητρότητα? Αυτό είναι ένα πολύ δύσκολο κεφάλαιο. Και όταν βλέπω τώρα που οι γυναίκες έχουν κάποιες περισσότερα χρόνο για να επιστροφείς μετά τη λοχεία, μου αρέσει πάρα πολύ. Γιατί εμείς επιστρέφαμε μετά από 2,5 μήνες. Είχαμε βέβαια μειωμένο ωράριο κατά 1-2 ώρες νομίζω. Αλλά έπρεπε να πηγαίνεις και να έρχεσαι τρέχοντας, γιατί αν είχες και θυλασμό υπήρχε πρόβλημα. Και ερχόμαστε πολύ νωρίς σχετικά και φεύγαμε πάλι 2,5 μήνες πριν. Δηλαδή όλα τσίμα-τσίμα. Δεχτήκατε ποτέ πίεση να εγκαταλείψετε την εργασία λόγω εγκυμοσύνης ή μητρότητας? Όχι, εγώ στο τμήμα που ήμουνα είχα προστασία και γι' αυτό. Και εγώ και άλλοι συνάδελφοι αργότερα είχαμε εύνοια σε αυτό. Υπήρχαν περιπτώσεις που γυναίκες απολύθηκαν για αυτό το λόγω μητρότητας ή λόγω εγκυμοσύνης? Δεν το ξέρω αυτό καθόλου. Θυμάστε τι παροχές ή πόσες μέρες άδειες δικαιούνταν οι γυναίκες κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης? Κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης δεν δικαιούσε άδειες. Αν είχες ένα πρόβλημα υγείας και έπρεπε να μείνεις στο κρεβάτι, όπως και μείνει μία συνάδελφος, έπαιρνε κάθε μήνα άδειες. Νομίζω όμως ότι η αμοιβή ήταν μόνο για κάποιο συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Δεν ήταν για τους 6-7 μήνες που είχε μείνει στο κρεβάτι.
Υπήρχε κάποιος βρεφονιπιακός σταθμός κοντά στο εργοστάσιο που ήταν της Πειραϊκής Πατεραϊκής και βοηθούσε τις γυναίκες? Υπήρχε ένας βρεφονιπιακός σταθμός, αλλά βρισκόταν στη Βορείου Ηπείρου. Ανεξάρτητα που βρισκόσουν εσύ, έπρεπε να πας το παιδί, τουλάχιστον εγώ προσωπικά, 7 η ώρα εκεί και 7 η ώρα να είσαι στη δουλειά σου. Οπότε αυτό γινόταν μόνο με ένα ταξί και αεροπλάνο. Γιατί 7 η ώρα δεν μπορεί να είσαι στον παιδικό σταθμό και 7 η ώρα εδώ. Πάντα τσακωνόμουν με το φύλακα, γιατί μου έλεγε πάλι καθυστέρησες, αλλά έπρεπε 7 η ώρα. Οι κοπέλες στον παιδικό σταθμό δεν πηγαίνανε νωρίτερα και να θέλανε δεν μπορούσαν να ανοίξουν. Οπότε ήταν λίγο δύσκολο το ωράριο. Παρόλα αυτά, αυτές που μπορούσανε, υπήρχε και αυτοκίνητο που περνούσε και τα έπαιρνε τα πιτσιρίκια από κάποια σημεία. Δηλαδή, εγώ αργότερα που άρχισαν τα παιδιά να πηγαίνουν σχολείο και είχα μία γυναίκα στο σπίτι, τα έδινε στο αυτοκίνητο και τα έπαιρνε το μεσημέρι, τα οποία είχαν φάει, είχαν παίξει, ήταν ασφαλή εκεί. Άρα υπήρχε μία παροχή προς τις γυναίκες. Υπήρχε, ναι. Απλώς λίγο το ωράριο ήταν για μας το πρωί και το μεσημέρι βέβαια. Τα διαλύματα πώς τα περνούσατε εδώ στο εργοστάσιο? Αυτά τα μισά ώρα που είχαμε δικαίωμα να κάνουμε μία παύση εργασίας. Μας δίνανε ένα κολατσιό, το οποίο αποτελεί συνήθως από ελιές, φέτα, ψωμί, μέχρι κάποιο χρονικό διάστημα και μετά αργότερα μας προσθέσανε οπωσδήποτε μισό λίτρο γάλα σε κάθε εργαζόμενο. Και αυτό έγινε γιατί επειδή όλο το εργοστάσιο είχε να κάνει με τα χνούδια και τις κλωστές και τα χημικά και είχε να κάνει με τους πνεύμονες τέλος πάντων, είχε διατυπωθεί ότι το κυρίως φάρμακο για όλα αυτά είναι το γάλα. Και γι' αυτό μας δίνανε και ένα μισό λίτρο γάλα στον καθένα. Λειτουργούσε όμως και εστιατόριο. Είχαν γραφτεί κάποιοι οι οποίοι ήταν ανήπαντροι και λειτουργούσε ένα εστιατόριο, μαγειρίο, το οποίο τους προσέφερε και πολύ ωραίο φαγητό. Υπήρχε μάγειρας, υπήρχε βοηθός μάγειρα, οι τραπεζοκόμοι που στρώνανε τα τραπέζια, μαζεύανε πιάτα και τέτοια. Λειτουργούσε και αυτό. Υπήρχε αλληλεγγύη και συνεργασία μεταξύ των γυναικών εδώ στο εργοστάσιο? Το βίωμα το δικό μου λέει ναι. Τώρα για άλλα, εντάξει, θα υπήρχαν και διαμάχες, φαντάζομαι. Γιατί μας είπατε και νωρίτερα ότι έχετε διατηρήσει φιλικές σχέσεις. Ναι. Από τότε που είμαστε ανήπαντρες 4, είμαστε φίλες ακόμα μέχρι τώρα. Και πολλοί γνωρίστηκαν εδώ, πολλά ζευγάρια γνωρίστηκαν εδώ και εγώ το σύζυγο από εδώ τον πήρα. Εδώ παντρευτήκαμε. Πολλά ζευγάρια και όλοι πιστεύαμε ότι θα πάρουμε και σύνταξη από εδώ. Όπως είχαν γίνει και με τους προηγούμενους, αλλά τα πράγματα ήρθαν αλλιώς. Είχε υποπέσει στην αντίληψή σας κάποιο περιστατικό σεξισμού από άνδρα προς γυναίκα και εάν ναι, πώς αντιδρούσε ο διευθυντής του εκάστοτε τμήματος? Σε αυτό δεν ξέρω να σου απαντήσω προσωπικά. Έχω ακούσει όμως, η διεύθυνση δεν νομίζω ότι λάβανε γνώση ποτέ. Για τους επιστάτες που είπαμε και πριν, κάνανε διάφορα. Αλλά εγώ γιατί στηρίζω περισσότερο και το συνδικαλιστικό φορέα, γιατί όταν αυτό εφαρμόστηκε, αυτοί μαζευτήκανε στα 4, στην κυριολεξία. Και μιλάω γιατί είχα ακούσει και είχα διαπιστώσει και με τα μάτια μου κάποιους ανθρώπους, οι οποίοι ήταν αρκετά θρασείς απέναντι σε κάποιες γυναίκες. Και σε εμάς που είμαστε μικρά κορίτσια και συνεργαζόμαστε και μαζί τους. Μιας και αναφερθήκατε τώρα και στο σωματείο. Υπήρξαν γυναίκες που ασχολήθηκαν με το σωματείο, ήταν γυναίκες στο Διοικητικό Συμβούλιο του Σωματείου Εργαζομένων? Ξέρω μία φίλη μου που είχε υπογράψει το καταστατικό της ίδρυσης.
Γι' αυτό αυτή αργότερα είχε μια ιδιαίτερη μεταχείριση από τα παιδιά, το οποίο εμείς δεν μπορούσαμε να καταλάβουμε για ποιο λόγο, αλλά ούτε η ίδια έλεγε, ούτε τα παιδιά, ότι ας πούμε, ήταν μια απλή εργάτρια και την προωθήσαν και έγινε υπάλληλος, όχι κάτι ιδιαίτερο. Γιατί για να υπογράψει στο καταστατικό της ίδρυσης του σωματείου εκείνη την εποχή, ήταν επαναστατική η κίνηση. Η ερώτηση ήταν... Εάν υπήρχαν γυναίκες στο Διοικητικό Συμβούλιο. Στο Διοικητικό Συμβούλιο στην αρχή δεν υπήρχαν γυναίκες, αργότερα όμως εξελέγησαν και αυτές. Συνήθως ήταν από τα τμήματα υφαντήρια, βαβακουργία, που ήταν τα πιο ανθυγιεινά δηλαδή. Άρα η είσοδος των γυναικών στο σωματείο βοήθησε και για συγκεκριμένες διεκδικήσεις από πλευράς των γυναικών προς την διοίκηση του εργοστασίου. Ναι. Να ακουστεί η άποψή τους, γιατί εμείς οι γυναίκες είχαμε θέματα ωραρίου, θέματα με τα παιδιά. Λύθηκαν αυτά τα ζητήματα μετά. Τα περισσότερα, ναι, κάπως. Θέλω να μας πείτε λίγο πώς βιώσατε την περίοδο, τη δύσκολη περίοδο που ξεκινούσε για το εργοστάσιο, όταν εντάχθηκε αρχικά στις προβληματικές, σε αυτόν τον οργανισμό ανασυγκρότησης επιχειρήσεων. Πολύ μελανό σημείο αυτό. Τα πρώτα χρόνια λειτουργούσαν κάπως ίδια με τα προηγούμενα. Οι ιδιοκτήτες δεν ερχόντουσαν οι διορισμένοι διευθυντές και εκπρόσωποι του εργοστασίου. Γινόσαν τα συμβούλια, όπως είπαμε και πιο πριν, κάθε Πέμπτη και Τετάρτη. Μέχρι κάποιο χρονικό διάστημα, δεν θυμάμαι όμως ποια χρονιά, άρχισαν αυτά να ατονούν. Το εργοστάσιο παρόλα αυτά υπήρχαν παραγγελίες, υπήρχε η κινητικότητα. Μέχρι κάποια στιγμή άρχισαν να καθυστερούν οι πληρωμές. Και εκεί καταλάβαμε ότι τα πράγματα δεν είναι καλά πια. Άρα δηλαδή υπήρχαν διαφορές από την ιδιωτική διαχείριση του εργοστασίου που ήταν πριν και μετά βεβαίως που είχε ενταχθεί σε αυτόν τον οργανισμό κρατική ουσιαστικά διαχείριση. Ναι. Υπήρχε μία διαφορά, γιατί άρχισαν να ατονούν τα πράγματα. Δεν σταμάτησαν να γίνονται τα συμβούλια, σταμάτησαν να έρχονται κάτω. Δεν ξέρω πώς επικοινωνούσαν οι εδώ διευθυντές με τους εκεί. Πάντως εδώ το εργοστάσιο προσπαθούσε να λειτουργεί όπως λειτουργούσε. Τους χειρισμούς των κυβερνήσεων Νέας Δημοκρατίας και Πασόκ που ήταν εκείνη την εποχή, πώς θα τους κρίνατε σε σχέση με τις διεκδικήσεις των εργαζομένων, δηλαδή να συνεχίσει να λειτουργεί το εργοστάσιο? Δεν θα μπορούσα να... Εγώ διαπίστωνα σε πρακτικό επίπεδο μία διαφορία. Αυτό. Και σαν εργαζόμενοι και σαν τον τρόπο που ξέραμε ότι λειτουργούσε το εργοστάσιο. Τώρα, αυτά τα πιο μέσα, δεν έχω κάποια προσωπική άποψη. Θεωρείτε δηλαδή ότι υπήρχε μια κεντρική πολιτική αποβιομηχάνησης, δηλαδή να κλείσουν τα περισσότερα εργοστάσια? Ναι, γιατί αυτό δεν συνέβη μόνο σε εμάς. Άρχισε να συμβαίνει στην Πειρέλη, στο Λαδόπλο, που και ο Λαδόπλος είχε κάνει μια τεράστια επένδυση λίγο πριν κλείσει, πολλών εκατομμυρίων, ενώ ανήκε στις προβληματικές. Και μας έκανε εντύπωση γιατί και αυτός άρχισε να έχει προβλήματα μαζί με εμάς. Δηλαδή, εμείς όταν αρχίσαμε με τις καθυστερήσεις πληρωμών να κάνουμε πορείες, δεν ήμασταν μόνο εμείς. Ήταν η Πειρέλη, ήταν η Μίσκο, η Μήλια Αγίου Γεωργίου, τα Δέρματα που ήταν ένα μεγάλο εργοστάσιο, πολλές βιοτεχνίες, βιομηχανίες, το Ιταλικό που λέγανε που έραβε και ρούχα, ο Λαδόπλος. Δεν ήμασταν μόνο εμείς. Εμείς βέβαια είμαστε οι περισσότεροι από αυτούς και κάναμε και συνεχίσαμε τις πορείες και αυτά. Άρα ποιες θυμάστε πιο έντονα από τις απεργιακές κινητοποιήσεις που κάνατε?
Τις πρώτες? Όλες τις θυμάμαι, γιατί είχαμε κάνει πάρα πολλά. Δηλαδή, φεύγαμε από εδώ με τα πόδια και πηγαίναμε στην Πάτρα, ζητώντας από τον πατραϊκό λαό να μας συμπαρασταθεί. Είχαμε πάει με λεωφορεία επάνω στην Αθήνα να πάμε στα γραφεία της διοίκησης της Πειραϊκής Πατραϊκής, που ήταν στην πλατεία Κλαθμόνους. Δεν θυμάμαι σε ποια πλατεία ακριβώς. Και είχαμε περπατήσει από τις στήλες του Ολυμπίου Διός μέχρι εκεί. Διανύσαμε το Σύνταγμα, είμαστε 35-40 λεωφορεία είχαμε φύγει από εδώ, από την Πάτρα. Άρα λοιπόν η αλληλεγγύη μεταξύ των εργαζομένων υπήρχε. Από πλευράς των υπόλοιπων, των τοπικών φορέων ή ακόμη και της ΓΕΣΕ, ήταν στο πλευρό σας εκείνο το διάστημα? Σε πρακτικό επίπεδο ήταν. Και η τοπική, εδώ, ο Δήμος της Πάτρας μας στήριζε. Και πάρα πολλοί εργαζόμενοι, και μετά που χρειαστήκαμε και για σίτιο και χρήματα μας είχαν δώσει και για ενίσχυση, γιατί τα χρήματα αυτά μοιράστηκαν σε κάποιους που είχαν ανάγκες για θέματα υγείας. Υπήρχαν πάρα πολλοί άνθρωποι, οι οποίοι, ενώ είμαστε απλήρωτοι, και εμένα προσωπικά, όταν πήγαινα στο Χασάπι και ψώνιζα κρέας, μου έδινε πάντα κρέας δωρεάν. Όχι όλο, μπορεί να μου έδινε, ας πούμε, παίρνα κιμάκια μοσχάρι, το ένα μου το έκανε δώρο. Πάντως ήταν δύσκολη η περίοδος εκείνη την εποχή. Από ό,τι μας είχαν πει και άλλοι... Γιατί οι περισσότεροι πια, επειδή δεν γινόντουσαν προσλήψεις από ένα σημείο και μετά, είχαμε φτάσει σε ηλικία αρκετά μεγάλη. Εγώ δηλαδή άρχισαν τα προβλήματα όταν ήμουν 34-35 χρονών και στα 40 που έκλεισε, όταν έκλεισε, εγώ ήμουν πια 40 και με αυτή την προϋπηρεσία πού μπορούσα να πιάσω δουλειά. Υπήρχαν και συσίτια εδώ πέρα. Πάρα πολλά. Εδώ ναι, έρχομαστε και τρώγαμε και παίρναμε και φαγητό για το σπίτι. Υπήρχαν γυναίκες οι οποίες μαγειρεύανε σε αυτοσχέδιο ή και στα μαγειρία, δεν θυμάμαι τώρα που τα φτιάχνανε, γιατί επειδή εγώ είχα τα παιδιά μικρά δεν συμμετείχα σε όλο αυτό. Και μας είχαμε φτιάξει, γιατί σε κάθε εργοστάσιο υπήρχαν κουζίνες που τρώγαμε, που κάναμε το διάλειμμα. Αυτούς τους πάγκους και τα τραπέζια τα είχαν συναρμολογήσει σε χώρους που δεν βρεχόντουσαν και εκεί τρώγαμε. Ο τύπος, ο τοπικός εδώ της Πάτρας, πώς παρουσίαζε τις απεργιακές κινητοποιήσεις? Υπήρχαν δημοσιεύματα που προσπαθούσαν να πείσουν την κοινωνία ότι μέχρι εδώ ήταν το εργοστάσιο της Πειραϊκής Πατραϊκής, δεν μπορεί να σωθεί? Αυτό ανάλογα σε ποια πολιτική παράταξη ανήκε η κάθε εφημερίδα, γιατί τότε υπήρχαν εφημερίδες και των δύο μεγάλων κομμάτων και το ΚΚΕ δεν είχε τοπική εφημερίδα, το ΠΑΣΟΚ και η Νέα Δημοκρατία. Οι Πελοπόννησος και όλα αυτά μας κατηγορούσαν ότι οι συνδικαλιστές ήταν εργατοπατέρες και οι υπόλοιπες εφημερίδες στηρίζανε αυτό που κάναμε. Υπήρχε κάποιο δημοσίευμα που έλεγε ότι ακόμη και οι εργαζόμενοι όταν ήταν υποκατάληψη εδώ το κτίριο με τις κινητοποιήσεις, ότι έκλεβαν υφάσματα, ότι είχαν αφαιρέσει πράγματα από την Πειραϊκή Πατραϊκή. Είχατε ακούσει κάτι σχετικό εσείς? Είχα ακούσει κάτι σχετικό, αλλά δεν είχα δει κάτι σχετικό. Η αλήθεια είναι ένα αντιδραστήριο που είχαμε στο χημείο που χρησιμοποιούσαμε, που ήταν σε μικρή συσκευασία τόση, έκανε 500.000, αυτό το μικρό. Άρα το μεγάλο το αντιδραστήριο που ήταν στην παραγωγή κάτω, το αντίστοιχο, θα είχε κάνει πάρα πολλά λεφτά. Αυτό όμως δεν ξέρω ποιος θα μπορούσε να το πάρει και πού να το δώσει. Γιατί αυτό ήταν για συγκεκριμένη χρήση. Τώρα τα υφάσματα, τα έτοιμα, αργότερα είπανε ότι όλα αυτά, γιατί εδώ το εργοστάσιο ήταν γεμάτο, ότι έγινε αυτό. Αλλά εγώ προσωπικά δεν είδα κάτι τέτοιο. Στις απεργιακές κινητοποίησεις είχατε και το δικό σας ραδιόφωνο εδώ, εντός του εργοστασίου. Ναι, Τι θυμάστε από εκείνες τις ημέρες με το ραδιόφωνο και τις εκπομπές που κάνατε? Ήταν ένας φίλος μου που είμαστε από τη σχολή μαζί, ο Νίκος ο Μπογονικολός, ο οποίος έχει πεθάνει, και μία άλλη κυρία που δεν θυμάμαι το όνομά της, οι οποίοι μας ενημέρωναν για το τι γινόταν στην Πειραϊκή Πατραϊκή
κάθε μέρα τις αποφάσεις. Έπαιρναν συνεντεύξεις από τους εργαζόμενους και μας ενημέρωναν για τα νέα που είχαν από την Αθήνα που πηγαίναν, ερχόντουσαν. Γινόντουσαν βέβαια και γενικές συνελεύσεις, οι οποίες μας ενημέρωναν κάθε 3 και λίγο, και το ραδιόφωνο. Την τελική φάση του αγώνα ενάντια στο κλείσιμο του εργοστασίου, τι θυμάστε και αν θεωρείτε ότι οι εργαζόμενοι εκείνη την περίοδο διαχειρίστηκαν ένα ζήτημα που ίσως τους ξεπερνούσε τους ίδιους? Μάλλον αυτό συνέβη. Ξεπερνούσε τους ίδιους, γιατί η Πειραϊκή Πατραϊκή ήταν τεράστια η περιουσία, η ακίνητη, τα μηχανήματα, το προσωπικό, ήταν τεράστια. Πώς μπορεί ένας συνδικαλιστικός φορέας να διαχειριστεί όλο αυτό και να αντιμετωπίσει και μια πολιτική βούληση που ήταν το κλείσιμο? Το κυρίαρχο συνέστημα εκείνες τις ημέρες ποιο ήταν και αν θυμάστε και κάποιο χαρακτηριστικό σύνθημα? Το χαρακτηριστικό σύνθημα, θα αρχίσω από το τέλος την ερώτηση. Το χαρακτηριστικό σύνθημα για τους καταστηματάρχες της Πάτρας, από εμάς, για αυτούς, ήταν ότι εσείς που μας κοιτάτε, σε λίγο θα πεινάτε. Και οι περισσότεροι όσοι μας κοροϊδεύαν, αυτό συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην Πάτρα. Γιατί εγώ θυμάμαι, για να αγοράσω παπούτσια των παιδιών Χριστούγεννα και Πάσχα, καθόμαστε στην ουρά. Τώρα αυτό δεν το έχεις δει σε κανένα κατάστημα, να κάθεσαι στην ουρά ο άλλος για να πάρει παπούτσια για τα παιδιά, Χριστούγεννα και Πάσχα που παίρναμε. Το ένα είναι αυτό και το άλλο είναι ότι το συναίσθημα που για μένα βίωσα ήταν βία. Τεράστια βία. Γιατί εγώ αλλιώς είχα φανταστεί τον εαυτό μου να τελειώνω τη ζωή μου και την εργασιακή μου πορεία και αλλιώς τα βίωσα. Άρα το κλείσιμο πώς ανακοινώθηκε στις 31 Οκτωβρίου του 1992? Εγώ έφυγα ένα εξάμηνο νωρίτερα, γιατί είχα περάσει σαν δικαστική επιμελήτρια και έπρεπε να ορκιστώ. Και ευτυχώς για μένα δεν ήμουν εδώ εκείνη την ημέρα. Ξέρω όμως ότι στο χημείο, τουλάχιστον οι συνάδελφοι, εκείνη την ημέρα είχαν αποφασίσει και οργανώσει ένα γλέντι. Είχαν φέρει φαγητά, κρασί, και αφού τελείωσε αυτό, το απόγευμα μάθαμε ότι ένας συνάδελφος πέθανε. Ένας συνάδελφος από το χημείο, τότε ήταν 48 χρονών, ο οποίος ήταν υγιέστατος, δεν είχε κάποιο πρόβλημα, από ό,τι έμαθα συμμετείχε και αυτό στο γλέντι. Όμως συνέβη αυτό. Και την άλλη μέρα είμαστε όλοι στην κηδεία. Άρα ήταν δύσκολο για όσους ήταν εδώ την τελευταία ημέρα που σταμάτησαν οριστικά να λειτουργούν οι μηχανές. Για την άλλη μέρα που συναντηθήκαμε και στην κηδεία του παιδιού, του ανθρώπου αυτό. Όλοι είμαστε συντετριμμένοι πάρα πολύ. Και για προσωπικά ο καθένας και για αυτό που συνέβη και στο φίλο μας. Ωστόσο, μπορεί το εργοστάσιο να έκλεισε το 1992. Μέχρι όμως και το 1997-1998, κατά καιρούς υπήρχαν ελπίδες προς τους εργαζόμενους. Ναι, γινόταν συντήρηση κατά καιρούς, γιατί και ο αδελφός μου που ήταν ηλεκτρολόγος, επειδή ήταν προϊστάμενος μαζί με κάποιους άλλους, τους φέρναν και κάναν συντήρηση στα μηχανήματα. Δεν τα είχαν αφήσει έτσι. Όμως... Και υπήρχε μία φήμη ότι θα ξανά άνοιγε. Τελικά δεν άνοιξε. Δεν άνοιξε, όχι. Όσοι αποχώρησαν, αποζημιώθηκαν? Οι πρώτες απολύσεις έγιναν γύρω στο 1991. Αυτοί πήραν την αποζημίωσή τους και ένα πριμ. Ανάλογα αν ήταν εργάτες, ήταν εργάτες, πήραν λίγα χρήματα. Αυτοί που ήταν υπάλληλοι πήραν λίγο περισσότερο και αποζημίωση και ένα πριμ που τους δώσανε.
Μετά σταδιακά διώχνανε 15-20 άτομα, 15-20 άτομα. Σε κάποιους δίνανε, όλοι πήραν τις αποζημιώσεις τις νόμιμες, σε κάποιους δίνανε κάποιο πριμ, σε κάποιους δεν δίνανε. Εγώ δηλαδή όταν έφυγα πήρα μόνο την αποζημίωσή μου, δεν πήρα πριμ. Γιατί έπρεπε να φύγω συγκεκριμένη ημερομηνία. Υπήρξαν κάποια προγράμματα για την επαγγελματική αποκατάσταση των ανθρώπων που έμειναν χωρίς δουλειά? Ναι, υπήρχαν κάποια επιδοτούμενα προγράμματα και κάποιοι πήραν και κάποια χρήματα από αυτά, αλλά όχι κάτι ιδιαίτερο. Κάποιοι χρειάστηκαν να αλλάξουν επάγγελμα ή να μεταναστεύσουν? Οι περισσότεροι. Δεν υπήρχε πουθενά να χρησιμοποιηθούν. Οι τεχνίτες που υπήρχαν, ηλεκτρολόγοι, μηχανικοί και τα λοιπά, το τεχνικό προσωπικό, απορροφήθησαν, γιατί ακόμα δούλευαν κάποιες βιοτεχνίες, γιατί οι γνώσεις τους ήταν πολύ υψηλές, γιατί τα μηχανήματα εδώ ήταν εξειδικευμένα και αυτοί χρησιμοποιούσαν κατωτέρας ποιότητας, οπότε μπορούσαν να ανταποξέλθουν. Οι άλλοι όμως που είχαν λίγο εξειδίκευση δεν μπόρεσαν να απορροφηθούν. Μετά το κλείσιμο της Πειραϊκής Πατραϊκής, η πόλη, η κοινωνία συζητούσε για αυτό το θέμα? Όπως πάντα, η μισή είναι υπέρ και η μισή είναι κατά. Η δημόσια συζήτηση απέδωσε ευθύνες για το κλείσιμο της Πειραϊκής Πατραϊκής και σε ποιους? Η δημόσια. Οι άνθρωποι που συζητούσαν για το κλείσιμο της Πειραϊκής Πατραϊκής. Ναι, θεωρείτε δηλαδή ότι απέδωσαν ευθύνες και σε ποιους ότι ευθύνονται για το κλείσιμο της Πειραϊκής Πατραϊκής? Αυτοί που ανάλογα σε ποια πολιτική παράταξη ανήκει ο καθένας. Οι μεν νεοδημοκράτες λένε, και το λένε ακόμα, ότι φταίει ο συνδικαλισμός και εμείς οι εργάτες που δεν ξέρω τι κάναμε και κλείσαμε την Πειραϊκή Πατραϊκή. Πώς μπορεί ένας εργαζόμενος που είναι ο μικρότερος, το μικρότερο κομμάτι σε όλο αυτό το γιγάντιο πράγμα, να κλείσει μια τεράστια επιχείρηση που δεν τον συμφέρει κιόλας. Και οι άλλοι που ανήκουν σε άλλες πολιτικές παρατάξεις λένε το αντίθετο. Τι σημαίνει για εσάς ότι εργαστήκατε εδώ στην Πειραϊκή Πατραϊκή? Κοίταξε, για μένα είναι η νεανική μου εποχή. Είναι η εποχή που έγινα μητέρα, σύζυγος, ορίμασα μέσα από αυτό. Και στη μετέπειτα επαγγελματική μου πορεία με έκανε να βγήκα πιο όριμη, να ξέρω να συμπεριφέρομαι επαγγελματικά. Αποκόμισα κάποια πράγματα από εδώ. Άρα πώς θα κρίνατε την εργασιακή σας εμπειρία εδώ στην Πειραϊκή Πατραϊκή? Για μένα ήταν υπέροχη. Τι συναισθήματα σας προκαλεί η σημερινή εικόνα του εργοστασίου? Νιώθω ότι είναι ένας ανθρώπινος οργανισμός που του έχουν βγάλει τα σωθικά. Δηλαδή τον έχω κατακρεουργήσει. Έχει υποστεί αυτό που σου είπα νωρίτερα, ότι εγώ το ένιωσα σαν ένα βίαιο περιστατικό. Έχει υποστεί τόση βία αυτά τα κτίρια όλα, που κάποτε ήταν γεμάτα ζωή και τώρα είναι ερείπια. Και ερείπια εξαθλιωμένα, δηλαδή έχουν βγάλει και τις παραμικρές βίδες από τους τοίχους. Δεν υπάρχει τίποτα. Είχατε περάσει στο παρελθόν έξω από το εργοστάσιο και όταν περνούσατε, τι σκεφτόσασταν, τι νιώθατε? Εγώ όταν περνάω, και ακόμα το νιώθω, όταν περνάω από το εργοστάσιο, έχω την εικόνα που όταν σχολάγαμε είχε πάρα πολύ κόσμο. Πολλά λεωφορεία, αυτοκίνητα, μηχανάκια πηγαίνανε, ερχόντουσαν. Και όταν περνάω, έχω αυτή την εικόνα ότι είναι ακόμα ζωντανή. Αν κλείσετε τα μάτια, ποια είναι έτσι η πρώτη εικόνα ή τα πρόσωπα που σας έρχονται στο μυαλό? Είναι οι συνάδελφοι που είμαστε από το πρωί μέχρι το μεσημέρι, που είχαμε αναπτύξει φιλικές σχέσεις και οι μυρωδιές από αυτό, από τα χημικά, οι ήχοι από τις μηχανές που λειτουργούσαν όλες στο φουλ. Υπάρχουν ιστορίες που δεν λέγονται για την Πειραϊκή Πατραϊκή? Εγώ αυτό που δεν θα μπορούσα να πω είναι η σχέση των επιστατών με τις γυναίκες.
Τα άλλα δεν έχω κάτι άποψη που να μπορώ να μην πω. Πώς πιστεύετε ότι θα πρέπει να αξιοποιηθεί ο χώρος αυτός? Κοίταξε, εγώ μετά από αυτό που έχω ζήσει εδώ θα μπορούσα να το φανταστώ μόνο σαν ένα πάρκο. Που να είναι ελεύθερο εδώ, περιφραγμένο από αυτοκίνητα, να παίζουν παιδιά, να έχει μια άλλη ζωντάνια, μια άλλη εικόνα, που να είναι ανθρώπινη και αυτό που είχαμε ζήσει, που ήταν ζωντανός ο χώρος, όχι αυτό τα ερείπια. Οι νέες γενιές γνωρίζουν την ιστορία του εργοστασίου αυτού? Να γνωρίζουνε. Καταρχάς, κάτι φίλοι της κόρης μου τα άκουσα να κουβεντιάζουν μεταξύ τους. Κάπου είχε πάει ο ένας σε ένα εργοστάσιο κάτω στη βιομηχανική και έλεγε ο ένας τον άλλον: «Ρε, δεν μπορούσα να πάρω το κινητό, έπρεπε να είμαι όλη την ώρα επάνω στο μηχάνημα να παρακολουθώ». Δηλαδή, του φαινόταν αδιανόητο ότι θα είναι πάνω σε ένα μηχάνημα να το παρακολουθεί. Που εδώ ήταν δεδομένο, δεν μπορούσε να κάνεις κάτι άλλο. Αν λειτουργούσε τώρα το εργοστάσιο, όχι κινητό δεν θα είχες. Γιατί ούτε ο ήχος θα το επέτρεπε, νερά, θόρυβοι. Υπάρχει κάτι άλλο σημαντικό που δεν σας ρώτησα και θα θέλατε να το προσθέσετε πριν κλείσουμε? Δεν νομίζω ότι έχω ξεχάσει κάτι από όλα αυτά που έχω βιώσει εδώ. Άρα λοιπόν, ποια πιστεύετε ότι είναι η πιο σημαντική κληρονομιά που έχει αφήσει το εργοστάσιο αυτό στην πόλη της Πάτρας, στην κοινωνία? Ότι κάποτε η Πάτρα ήταν πλούσια μέσω της πειραϊκής πατραϊκής. Σας ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ.